Όχι, μην αργήσεις. Τώρα. Τώρα θα σε πιάσω. Τώρα θα σε πιάσω. Τώρα, τώρα. Τώρα θα πιάσω τη ζάχαρη. Όχι, όχι. Μία χαζή. Τώρα θα σε πιάσω, τώρα. Τώρα το πιάσω το ποπό της εγώ. Αγάπη μου, αγάπη. Αγάπη μου. Έλα καρμαγκαλίτσες, έλα. Μπράβο, μπράβο, φτάνει. Δεν με δαγκώνεις να χαζεί. Γιατί κλαις? Γιατί κλαις? Μπράβο το κορίτσι, μπράβο. Ναι, αγάπη μου, ναι. Τι όμορφη που είναι η Ζάρα. Τσιχάκα, σκόνταψε μόνη της. Ναι, παραπονιέσαι. Δεν κάνεις και τίποτα όλη μέρα. Όλη μέρα παραπονιέσαι. Όλη μέρα. Τι θέλεις τώρα, τι σου λείπει?